Ήμασταν όλοι εκεί, γέμιζε το γήπεδο κάθε Κυριακή. Ευχαριστώ τον Θεό. Ευχαριστώ τον Θεό για τη χαρά που μας έδωσε, τη χαρά που έδωσε στους Έλληνας φιλάθλους προς χάρη των ηρωικών παιδιών μας. Ζήτω η ΑΕΚ. Είναι μια μεγάλη ομάδα και η ΑΕΚ. Δεν μπορεί να την έχετε συνέχεια της πλάκας. Θέωση χρησιμοποιείται τόσο καταχρηστικά που έχει καταντήσει κοινοτοπία. Πόσες φορές στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου ή ειδικά της ΑΕΚ ήταν κυριολεκτική. Απειροελάχιστες, αφού τέτοια προσωπική λατρεία φυλάσσεται μόνο για τους πραγματικά κορυφαίους. Συνθήματα που πηγάζουν από τόσο έντονα συναισθήματα, τέτοια και εντονότερα θα προκαλέσουν. Σε ποιο? Στον μαύρο το Θεό. Ένιωσα μεγάλη έκπληξη, χαρά, τιμή, συγκίνηση. Καταλαβαίνετε ότι έχουν περάσει παιχνίδια από όλο το γήπεδο, το φώναζε. Και είχα πρόβλημα μετά να πάω σπίτι μου. Γιατί ήμουν στον ουρανό και πρέπει να κατέβω στη γη. Δηλαδή, μίλαγες με τον Θεό και μετά πρέπει να μιλήσεις με τους φίλους σου, τη γυναίκα σου. Χωρίς να τους μειώνω τους ανθρώπους και τους αγαπούσα και τους αγαπώ, αλλά έχει δυσκολία το θέμα. Πάμε. Αυτό είναι. Κάνω και την προσευχή μου το γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφια. Κώστα, πρέπει να γίνει εδώ, μπας και μας βάλουν και λίγο να παίξουμε κι εμείς και να κάνουμε και το γήπεδο. Θα γίνει εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να μην. Γύρει στη Νέα Φιλαδέλφια. Δεν υπάρχει. Ζήτω η ΑΕΚ.